και προσπάθησα να συνεργαστώ με την κοινότητα του Μεγάρου για να προσφέρουμε κάτι το πιο καλύτερο. Κάναμε φυσικά μαζί με την κοινότητα την πρώτη εκδήλωση της 9 Μαΐου στον Άγιο Χριστόφορο που γιόρταζε και κάναμε μια πολύ ωραία εκδήλωση η οποία μας έδωσε θάρρος να προχωρήσουμε περισσότερο. Και δεν σταματήσαμε καθόλου. Σκεφτήκαμε να κάνουμε το ιερό της εκκλησίας μας που έξω. Συνάμα μαζί με αυτό, φροντίσαμε να κάνουμε και το άγαλμα του Καπιτάν Λούκα, το οποίο πολλά χρόνια το ποθούσαν ο κόσμος για να το δουν. Γίνανε φυσικά πολλές προσπάθειες, αλλά ήρθε η ώρα που η επιθυμία τους εκτελέστηκε. Από πού χρηματοδοτείται αυτό το άγαλμα? Για πρώτη φορά χρηματοδοτηθήκαμε από το Υπουργείο Πολιτισμού μερικά λεφτά. Εν συνεχεία ο βουλευτής των Γρεβενών μας έδωσε και καθώς είχαμε και ορισμένα λεφτά καθυστερούμενα από τους υπόλοιπους υπουργούς, τον κύριο Παπαθημελή, τον κύριο Χατζηγιαννάκη, και με αυτά αρχίσαμε να προχωράμε το έργο μας. Μας είδε πραγματικά το χωριό ότι κάτι προσπαθούσαμε να κάνουμε και είχαμε και αρκετές βοήθειες από όλο το χωριό. Σε υψόμετρο 850 μέτρα βρίσκεται κτισμένο αμφιθεατρικά το Μέγαρο Γρεβενών. Στον τόπο αυτό γεννήθηκε μια από τις γνωστές ηρωικές μορφές του Μακεδονικού αγώνα που κατέχει μια ιδιαίτερη θέση στην ψυχή των Δυτικομακεδόνων, ο καπετάν Λούκας Κόκκινος. Ο Λούκας γεννήθηκε το 1878. Μεγάλωσε και ανδρώθηκε σε ένα επαναστατικό οικογενειακό περιβάλλον που τον γαλούχησε με τα κατορθώματα των ντόπιων νεορωματολών καπεταναίων Θόδωρου Ζάκα και Αθανασίου Μπρούφα. Στις 14 Ιουνίου του 1907, μαζί με άλλους καπεταναίους πήρε μέρος στη Μεγάλη Μάχη του Λεχόβου. Στη μάχη αυτή διακρίθηκε ο Λούκας που, αν και τραυματισμένος στο κεφάλι, εξακολουθούσε να μάχεται μέχρι ότου έχασε τις αισθήσεις του. Την άλλη μέρα τον μετέφεραν στο Βουγατσικό και από εκεί με πολλές περιπέτειες στην Αθήνα για θεραπεία. Στη μάχη του Λεχόβου ο Λούκας έχισε για τη Μακεδονία πολύ αίμα και της πρόσφερε το αριστερό του μάτι. Στα 1813 ο Λούκας έμενε στα Γρεβενά. Μια μέρα γινόταν κάποια διασκέδαση σε γειτονικό σπίτι και όπως ήταν ξαπλωμένος και έκαιγε στον πυρετό από τη φθήση και τους πόνους του τραύματος που είχαν επιδεινωθεί, άκουσε το τραγούδι. Ένα πουλάκι λάλησες στο Λεχοβότη, η ράχη δε τραγουδούν, δε τραγουδούσε Λούκας απούλη,
καπετάν Λούκας τινάχτηκε όρθιος. Πλησίασε στο παράθυρο και με δακρυσμένα μάτια ακούμπησε στο περβάζι για να ακούσει το τραγούδι. Σαν κινηματογραφική ταινία πέρασαν από το μυαλό του οι αγώνες του, η σύντροφή του, και δεν άντεξε. Έπεσε νεκρός, νιώθοντας δικαιωμένο και καταξιωμένο τον αγώνα του στην καρδιά του λαού. Το τραγούδι αυτό ήταν το πιο ωραίο, το πιο βαρύτιμο παράσημο που μπορούσε να δοθεί στο λιονταρόψυχο ήρωα της Μακεδονίας. Πέθανε ευχαριστημένος και ευτυχισμένος, αφού αξιώθηκε να δει την Μακεδονία ελεύθερη. Ο καπετάν Λούκας πέθανε στα 35 του χρόνια. Στις 18 Ιουλίου το Μέγαρο γιόρταζε τα αποκαλυπτήρια της προτομής του καπετάν Λούκα Κόκκινου. Οργανωτές της εκδήλωσης αυτής ήταν ο Πολιτιστικός Σύλλογος Μεγάρου και ο Εθνικός Οργανισμός Πρόνοιας Γρεβενών. Στην εκδήλωση παρευρέθησαν ο νομάρχης Γρεβενών και εκπρόσωποι των στρατιωτικών αρχών. Πάντων των κυσιέρης ημών ακόσιν υπέρ πίστεως και πατρίδος αγωνισαμένων και πεσόντων και υπέρ του συγχωρητήν αυτής, παμπλημένημα εκουσιόνται και ακουσιών.
Σεβασμιότατε, κύριε Νομάρχη, κύριε Βουλευτά, κύριε εκπρόσωπε του Α Σώματος Στρατού, κύριε Διευθυντή της Αστυνομικής Διεύθυνσης Γρεβενών, κύριε Προϊστάμενη της Πυροσβεστικής Υπηρεσίας Γρεβενών, κύριε Δήμαρχε, κύριε Πρόεδρε των Κοινοτήτων, κύριε Πρόεδρε του Συλλόγου Μακεδονομάχων, κύριε εκπρόσωποι των μέσων μαζικής ενημέρωσης, κύριε Προϊστάμενοι των Δημοσίων και Ιδιωτικών Υπηρεσιών, κυρίες και κύριοι, εκ μέρους των κατοίκων του χωριού, του Κοινοτικού Συμβουλίου και εμού προσωπικά, σας καλωσορίζω στη σημερινή μας εκδήλωση και σας ευχαριστώ θερμότατα που τιμήσατε με την παρουσία σας την απόψινή μας βραδιά. Βραδιά που θα μας μεταφέρει σε χρόνια δύσκολα για τον ελληνισμό της Μακεδονίας, αλλά και ηρωικά. Χρόνια αγωνίας, αλλά και αγώνα. Θυσιών και βασάνων μέχρι της τελικής νίκης. Η σημερινή μέρα έχει ιδιαίτερη σημασία για την κοινότητά μας, γιατί επιτέλους πραγματώνεται, παίρνει σάρκα και οστά η επιθυμία μας 8 ολόκληρων δεκαετιών να φιλοτεχνηθεί και να στηχθεί η προτομή του γενναίου Μακεδονομάχου οπλαρχηγού καπετάν Λουκά Κόκκινου. Στη θέση που του άξιζε. Οι σημερινές συγκυρίες όμως μας επέβαλαν περισσότερο από κάθε άλλη φορά να ανατρέχουμε στις ιστορικές πηγές και να τιμούμε όπως τους αξίζει όλους αυτούς που θυσίασαν τη ζωή τους για το υπέρτατο αγαθό της ελευθερίας. Επιβάλλουν ακόμη σε εμάς σήμερα με καθολικότητα και ομοψυχία, με γνώμονα το δικό τους παράδειγμα, να αντιμετωπίσουμε με σθένος και γενναιότητα τα εθνικά μας προβλήματα που παρουσιάστηκαν αυτούς τους χαλεπούς καιρούς. Να διατρανώσουμε παντού και να κάνουμε σ' όλους γνωστή την αναμφισβήτητη ιστορική αλήθεια ότι η Μακεδονία υπήρξε ανέκαθεν η κεφαλή της Ελλάδος. Για το Μέγαρο σήμερα είναι μεγάλη μέρα. Τιμάει τη μνήμη ενός ενδόξου παλικαριού, του καπετάν Λουκά Κόκκινου. Και μαζί με αυτόν και τους τρεις ακόμα Μακεδονομάχους συμπολεμιστάς του, τον Βασιλόπουλο Βασίλειο, τον Κούμα Αθανάσιο και τον Ευαγγελόπουλο Χαριζούλη Γεώργιο. Αξίουν και αυτόν κάθε τίμης. Τελειώνοντας, θέλω να ευχαριστήσω το Διοικητικό Συμβούλιο του Συλλόγου και να εξάρω τη συμβουλή του Προέδρου του Συλλόγου μας, κυρίου Μαρτζέλη Αριστίδη, γιατί με δικιά του πρωτοβουλία συντελέστη η διαμόρφωση και ανάπλαση αυτού του χώρου, αλλά και η κατασκευή της προτομής του τιμωμένου προσώπου. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώς ήρθατε. Μετά τον πρόεδρο της κοινότητας Μεγάρου Γρεβενών, μίλησε ο δάσκαλος κ. Καρανίκας Αθανάσιος, που μεταξύ των άλλων είπε: Τελειώνοντας, επιθυμώ να αφήσω το μυαλό